Γεια σας, εγώ είμαι ο Αντώνης και από εδώ πέρα είναι ο Γιάν. Είμαστε και οι δύο μέλη στο λαμπάκι και σήμερα θα σας μιλήσουμε για το τι είναι ένα hackerspace, καθώς και ο όρος hacker, αλλά και το τι μπορούμε να κάνουμε εμείς για εσάς, καθώς και να απομυστικοποιήσουμε τον όρο για τους περισσότερους, για να δούμε αν είστε εσείς hacker. Συνήθως οι hacker από την τηλεόραση ή από τις εφημερίδες έχουν δώσει την άποψη στο κοινό πως είναι κυβερνοεγκληματίες και καταστρέφουν πράγματα ή κάνουν γενικά κάτι ή γενικά κάνουν κάτι κακό. Η ιστορία όμως τώρα του όρου ξεκινά από το 1960 και συγκεκριμένα από φοιτητές του MIT και από μέλη του TMRC, όπου στην ουσία σήμαινε εξερεύνηση και διασκέδαση όσον αφορά τα ηλεκτρονικά. Ναι. Μετά στη δεκαετία του 1970 μπήκαν οι υπολογιστές στα σπίτια. Οπότε ήταν στην ουσία το χειροποίητο hardware, δηλαδή κατασκευές που κάνανε διάφοροι χρήστες, ώστε να χρησιμοποιούν υπολογιστές. Για να δούμε ποιος είναι ο hacker, μπορούμε να το ορίσουμε ως κάποιος που καταλαβαίνει, αλλάζει και δημιουργεί, είτε hardware, όπως φτιάξει το μόνος σου, είτε ανοιχτό hardware, που είναι διαθέσιμες οι οδηγίες και τα ηλεκτρονικά online, όπως είδαμε σήμερα, τους 3D printer και διάφορα άλλα, αλλά και software με δωρεάν λογισμικό ανοιχτού κώδικα. Ένα παράδειγμα hacking είναι αυτό που είχε κάνει το Chaos Computer Club και το ονόμασε Blinken Lights. Είχε γίνει στη Γερμανία και είχαν στην ουσία, μπορούσαν να ελέγχουν τα φώτα μιας οικοδομής και μετά να κάνουν διάφορα σχέδια, ας πούμε χαρούμενο προσωπάκια, να παίζουν ping-pong με τα κινητά, το κλασικό παιχνίδι. Και γενικά εντάξει, ήταν μια ωραία νύχτα. Τώρα εμείς στο λαμπάκι είχαμε ένα πρόβλημα. Μετακινηθήκαμε στο πανεπιστήμιο όπου και στεγαζόμαστε και είχαμε το πρόβλημα πως μας δώσαν ένα χώρο, ο οποίος άνοιγε με κλειδί, αλλά μας δώσανε μόνο 2 ή 3 κλειδιά. Οπότε έπρεπε τα μέλη μας, που ήταν περισσότερα, να έχουν έναν τρόπο να μπαίνουν. Και έτσι σκεφτήκαμε να φτιάξουμε εμείς έναν, το οποίο στην ουσία είναι ένας μηχανισμός που ανοίγει την πόρτα με ένα τηλεφώνημα. Καλούμε ένα συγκεκριμένο νούμερο και ανοίγει η πόρτα. Και χρησιμοποιεί αποκλειστικά open source προγράμματα και hardware. Και συγκεκριμένα χρησιμοποιούμε τα Arduino, για τα οποία κάνουμε και διάφορα workshops, αλλά και τον Asterisk, ο οποίος στην ουσία είναι ένα σερβερ για να μπορούμε να δεχόμαστε τις κλήσεις ηλεκτρονικά σε έναν υπολογιστή. Και τα γρανάζια αυτά τα δύο που βλέπετε, αλλά και η πράσινη ηθίκη κάτω που έχουμε βιδώσει στην πόρτα, είναι εκτυπωμένα από το δικό μας 3D printer, ο οποίος, εντάξει, επειδή ήταν χειροποίητος, αυτή τη στιγμή δεν είναι μαζί μας. Λοιπόν, τι είναι ένα hackerspace? Ένα hackerspace είναι ένα μέρος συνάντησης για συζήτηση, εκμάθηση, αλλά και διασκέδαση. Τι έχει? Έχουμε υπολογιστές και διάφορα εργαλεία, αλλά και υπηρεσίες. Θα δούμε περισσότερα αργότερα. Ας πούμε για το λαμπάκι. Το λαμπάκι είναι ένας χώρος στο πανεπιστήμιο, ο οποίος είναι ανοιχτός σε όλους, δεν έχει συνδρομή, δηλαδή όλες οι εργασίες που γίνονται εκεί πέρα βασίζονται σε δωρεές από τα μέλη του και μη, και έχει εθελοντική εργασία. Επίσης έχουμε τακτικές συναντήσεις και hackathons, δηλαδή είναι κάποιες ορισμένες μέρες του μήνα που μαζευόμαστε για να χακάρουμε, με τον καλό όρο της λέξης. Ναι, συνήθως κρατάει αρκετές ώρες, οπότε προετοιμαστείτε άμα θέλετε να έρθετε. Και έχουμε και διάφορα εργαλεία ή υπηρεσίες. Ας πούμε, έχουμε διάφορα εργαλεία που ίσως δεν έχετε και θέλετε να χρησιμοποιήσετε, τρυπάνια, πριόνια, Arduino,
Έχουμε και επίσης διάφορες υπηρεσίες όπως email, wiki για να συζητάμε. Αλλά γιατί το λαμπάκι? Γιατί στο λαμπάκι μπορείτε να μοιραστείτε ιδέες, έχετε πρόσβαση σε εργαλεία, μπορείτε να ανταλλάξετε απόψεις με άλλα μέλη, μπορείτε να μάθετε αλλά και να διδάξετε. Δεν υπάρχει ανταγωνισμός, υπάρχει συνεργασία και δεν υπάρχει αποτυχία, αλλά υπάρχει πρακτική εμπειρία σε όλα τα θέματα. Τώρα όσον αφορά το μέλλον, και δυστυχώς ή ευτυχώς σε βάθος χρόνου, προσπαθούμε να συνεργαστούμε είτε από κοντά με διάφορους άλλους οργανισμούς, είτε να συνεργαστούμε μέσω διαμοιρασμού της γνώσης, δηλαδή μπορούμε να σας πούμε πώς μπορείτε να κάνετε κάτι. Επίσης, στοχεύουμε στην αποκέντρωση, η οποία στην ουσία είναι να δώσουμε δύναμη και έλεγχο στον κάθε ένα από εμάς, να υπάρχει μικρότερη ανάγκη των μεγάλων εταιριών, αλλά ταυτόχρονα να υπάρχουν και λιγότερα σημεία στα οποία μπορεί, άμα αποτύχουν, δηλαδή άμα χαλάσουν, να μην υπάρχει κάποιο μεγάλο πρόβλημα. Γιατί τώρα, αν υπάρχει μια μεγάλη εταιρεία που όλοι τη χρησιμοποιούμε και ξαφνικά αυτή κλείσει, τότε όλοι δεν θα έχουμε να χρησιμοποιήσουμε τίποτα. Ενώ χρησιμοποιούμε πολλές μικρές, δεν υπάρχει τέτοιος κίνδυνος. Και νομίζω κάπου εδώ είμαστε. Σας ευχαριστούμε. Άμα έχετε περισσότερες ερωτήσεις, έχει μετά ένα πάνελ όπου μπορείτε να μας ρωτήσετε και στα ελληνικά και στα αγγλικά για να μπορεί να σας βοηθήσει και ο Γιάν. Και αυτά νομίζω.